Χριστό, έπιασα δουλειά σε μια αλυσίδα τροφοδοσίας και θέλω να μου δείξεις ρούχα εργασίας και για εσωτερικό και για εξωτερικό χώρο. Καλώς την. Έλα να δεις πώς θα σε ντύσω. Πάμε να ξεκινήσουμε με το παντελόνι. Θα σου δώσω ένα παντελόνι το οποίο είναι αδιάβροχο, ενίσχυση στα γόνατα και μεγάλη ελαστικότητα. Και με λεπτομέρειες μαντζέντα με σκοπό να τονίζει και τη θηλυκή σου φύση. Πάμε για το τζάκετ σου. Λοιπόν, μία λύση. Windproof, rainproof. Θα είσαι αντινεμική, θα είσαι και αδιάβροχη. Και θα έχει και τη δυνατότητα να το κάνεις και ένα ωραίο γυλαίκο. Αποσπόμενα μανίκια, λεπτό, ιδανικό για αυτή την εποχή. Θα σε κρατήσει ζεστή, χωρίς να υδρώσεις και προστατευμένη από όλες τις καιρικές συνθήκες. Και θα το συνδυάσουμε με παπούτσια ασφαλείας, χωρίς μεταλλικά στοιχεία, πάρα πολύ ελαφρύ, με εσωτερικό πάτο από αφρό μνήμης και έκπληξη δεύτερα κορδονάκια. Και κάτι για από μέσα τώρα που έχει ζέστη. Dry t-shirt, αθλητικό, με μαντζέντα λεπτομέρειες επίσης, για να ολοκληρώσουμε το outfit με στυλ. Είναι τέλεια, τα πήρα επί τόπου. Θα μπορούσαμε κάπως να τυπώσουμε και το λογότυπο της εταιρείας επάνω. Φυσικά, Ελένη, μπορούμε να αποτυπώσουμε το λογότυπο της εταιρείας σας με την τεχνική του κεντήματος, προσφέροντας ένα άρτιο αποτέλεσμα. Μπες και εσύ στο mavis.gr και ανακάλυψε τη νέα κολεξιόν της Neri για άντρες αλλά και για γυναίκες.